Καλώς ήρθατε στο Nutria Dialogues, το podcast που αναδεικνύει τη δυναμική της νοσηλευτικής στην σύγχρονη εποχή, της καινοτομίας, της τεχνολογίας, της επαγγελματικής διασύνδεσης. Είμαι ο Γιάννης Οκουρουτζής, επιστημονικός συνεργάτης στο Εργαστήριο Εκπαίδευσης και Έρευνας στη Φροντίδα Τραύματος και Ασφάλεια Ασθενή του Τμήματος Νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Σήμερα έχουμε την εξαιρετική τιμή και χαρά να φιλοξενούμε μια διακεκριμένη προσωπικότητα τόσο του χώρου της υγείας, αλλά και της νοσηλευτικής ηγεσίας, την υποστράτηγο εν αποστρατεία Μαρία Μίτσιου, υποδιοικήτρια της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας Θεσσαλίας και Στερεάς Ελλάδας και πρώην Διευθύντρια της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας του 401 Γενικού Στρατιωτικού Νοσοκομείου. Η κυρία Μίτσιου έχει πολυετή εμπειρία τόσο στον στρατιωτικό χώρο αλλά και στον χώρο της δημόσιας υγείας, ενώ έχει χαράξει και μία πορεία η οποία συνδυάζει πραγματικά αξιοσύνη, ήθος και διοικητική ευθύνη και συνεχίζει μέσα από αυτόν τον ρόλο της πλέον να μας εμπνέει στο κομμάτι του μετασχηματισμού των δομών υγείας σε περιφερειακό πλέον επίπεδο. Κυρία Μίτσιου, θα θέλαμε να ξεκινήσουμε από τη δική σας πορεία, πώς ξεκινήσατε δηλαδή τη διαδρομή σας στη νοσηλευτική και πώς εξελίχθηκε αυτή μέχρι το βαθμό της υποστρατήγου και της Διευθύντριας Νοσηλευτικής Υπηρεσίας του 401 Γενικού Στρατιωτικού Νοσοκομείου. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ μεγάλη τιμή. Ιδιαίτερα ευχαριστώ την καθηγήτρια, την κυρία Μαρία Μαλιαρού. Είναι πολύ τιμητικό το ότι με έχετε καλέσει. Σας ευχαριστώ πολύ και για τα καλά σας λόγια, λίγο υπερβολικά νομίζω. Για να ξεκινήσω, η αλήθεια είναι ότι βρέθηκα τυχαία στη Σχολή Αξιωματικών Νοσηλευτικής. Η προσπάθειά μου ήταν για να περάσω στην ιατρική. Βρέθηκα στη Σχολή Αξιωματικών Νοσηλευτικής, σκέφτηκα ότι θέλω να το δοκιμάσω και πλέον όταν ήμουν στο δεύτερο έτος των σπουδών μου αποφάσισα πλέον συνειδητά ότι θέλω να παραμείνω, να σπουδάσω νοσηλευτική και να γίνω αξιωματικός νοσηλεύτρια. Νομίζω κάτι που με χαρακτήριζε στα νεανικά μου χρόνια ήταν ότι έκανα πάντα πρότυπα συναδέλφων. Το πρώτο μου πρότυπο ήταν η διοικητής της Σχολής Αξιωματικών Νοσηλευτικής, η αείμνη στη Σοφία Καραγαβριλίδου Βασιλάκη, κάποιες εκπαιδεύτριες που είχα στη σχολή μας. Επίσης, η πρώτη προϊσταμένη που γνώρισα ως πρωτοετής μαθήτρια στην πρώτη κλινική μου άσκηση, κάποιες προϊστάμενες που είχα αργότερα ως επαγγελματίας, μεγαλύτεροι συνάδελφοι, μία προσωπικότητα που με στιγμάτισε στα χρόνια των σπουδών μου στην νοσηλευτική ήταν η Άννα Σεχίνη Καρδάση, η λίγο μεγαλύτερη έως και αρκετά μεγαλύτερη από εσάς θα τη θυμούνται, είχε γράψει τα πρώτα βιβλία παθολογικής χειρουργικής νοσηλευτικής. Έτσι λοιπόν μου άρεσε να μαζεύω από κάθε συνάδελφο κάτι το οποίο ήταν για μένα ένα πρότυπο. Σαφέστατα έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην καριέρα μου η δυνατότητα που είχα, ας πούμε, σε νεαρή ηλικία, μόλις στο 4ο έτος της επαγγελματικής μου καριέρας, είχα την ευκαιρία να πάω στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο των Ηνωμένων Πολιτειών και μετά από κάποια χρόνια επίσης έκανα μεταπτυχιακές σπουδές στην Αγγλία, όπου είχα και κλινική άσκηση στο πλαίσιο των μεταπτυχιακών. Μου άρεσε λοιπόν ο τρόπος σκέψης και μία άλλη νοσηλευτική που είχα τη δυνατότητα να δω, η οποία ουσιαστικά ήταν η αυτονομία του νοσηλευτή μέσα στο νοσοκομείο, η δυνατότητα, για να μην πω ότι μάλλον ήταν υποχρεωτικό εκείνα τα χρόνια, φρόντιζαν τον ασθενή μέσα στο πλαίσιο της νοσηλευτικής διάγνωσης και της νοσηλευτικής διεργασίας. Πάμε δηλαδή πάνω από 30 χρόνια πίσω. Έκανα λοιπόν, ανέπτυξα μία δική μου φιλοσοφία, αν θέλετε, για την νοσηλευτική, η οποία κυρίως επικεντρωνόταν με το πέρασμα των χρόνων στην επικοινωνία που έχει ο νοσηλευτής με τον ασθενή, στην ουσιαστική επικοινωνία. Πέρασα πάντως από όλα τα στάδια της ιεραρχίας. Η πρώτη μου θέση ως επαγγελματίας νοσηλεύτρια ήταν στο χειρουργείο, όπου συνήθως εργαλειοδοτούσα. Ήμουνα και από τις μικρές της παρέας.
Αργότερα έγινα κλινική νοσηλεύτρια, προϊσταμένη, τομεάρχης και διευθύντρια νοσηλευτικής υπηρεσίας για 1 χρόνο στο 414 Στρατιωτικό Νοσοκομείο Ειδικών Νοσημάτων, που βασικά έχει την ψυχιατρική κλινική και κάποια εξωτερικά ιατρεία, και μετά ακολούθησε η θέση της διευθύντριας νοσηλευτικής υπηρεσίας στο 401, που ήταν βασικά τα χρόνια του COVID. Άρα λοιπόν, περνώντας από όλα τα στάδια, αυτό που θέλω να πω, είχα τη δυνατότητα να καταλάβω τον κάθε μικρότερο νοσηλευτή από μένα, γιατί πριν από κάποια χρόνια το είχα κάνει και εγώ ίδια. Ποια ήταν κατά τη γνώμη σας τα στοιχεία εκείνα τα οποία σας βοήθησαν και να αναδειχθείτε σε ηγετική θέση σε ένα περιβάλλον, ωστόσο, το οποίο είναι αυστηρό και πολλές φορές αρκετά απαιτητικό, δηλαδή αυτό των ενόπλων δυνάμεων? Λοιπόν, νομίζω, και θα μου επιτρέψετε να πω πως το δυνατό μου χαρτί ήταν το πολύ διάβασμα και γενικότερα κυνηγούσα εκπαιδευτικές ευκαιρίες που μπορούσα να συναντήσω στο δρόμο μου. Και διάβαζα πάρα πολύ. Θα σας πω κάτι πάνω σε αυτό. Όταν ήμουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, μου ζήτησαν να κάνω φεύγοντας μία ομιλία, κατά κάποιο τρόπο κάτι σαν απολογισμό. Μάλλον ήμουν πολύ ενθουσιασμένη με όλα αυτά που είχα δει, που ήταν ένας καινούριος κόσμος που ανοιγόταν. Και θυμάμαι έγραφαν ότι «Congratulations Mary, one person can make the difference». Το έκανα λοιπόν αυτό μότο ζωής. Ναι, ένα άτομο μπορεί να φέρει την αλλαγή. Και πάντα έλεγα ότι όταν είναι πολλά τα άτομα, τότε μπορούμε να φέρουμε μια μεγάλη και ριζική αλλαγή. Τα χρόνια λοιπόν της επαγγελματικής μου σταδιοδρομίας είχα μια προσωπική κουλτούρα και φιλοσοφία, όπως προείπα, όπου κυρίως ήταν η επικοινωνία με τον ασθενή. Είχα πάντα και αφιέρωνα μάλλον πάντα πάρα πολύ χρόνο στο να ακούσω τον ασθενή. Προσπαθούσα επίσης να έχω υγιείς επαγγελματικές σχέσεις με τους λοιπούς συνεργάτες, εργαζόμενους στον χώρο του νοσοκομείου, και πίστευα στη δυναμική της ομάδας. Και μην με παρεξηγήσετε, πάντα ως νοσηλεύτρια ήθελα το καλύτερο για τους ασθενείς μου. Ήθελα να φροντίζω πραγματικά τους ασθενείς μου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, σε όποιο επίπεδο και αν ήμουν, και σαν προϊσταμένη, που μπορεί να μην ήμουν πλέον η κλινική νοσηλεύτρια, αλλά πάλι κουβέντιαζα μαζί τους, προσπαθώντας να αφουγκραστώ τις ανάγκες που είχαν μέσα στο πλαίσιο της νοσηλείας του. Βέβαια, επειδή ήμουνα στις ένοπλες δυνάμεις, και εκεί υπάρχει αρχαιότητα, όπως ενδεχομένως γνωρίζετε. Εσείς το γνωρίζετε σίγουρα, γιατί έχετε κάνει θητεία. Έφτασε λοιπόν και η σειρά μου να γίνω διευθύντρια νοσηλευτικής υπηρεσίας. Κράτησε λίγο περισσότερο από το σύνηθες, μάλλον γιατί ήταν και τα χρόνια του COVID, και θέλω να πιστεύω ότι φεύγοντας από το νοσοκομείο κάτι άφησα σαν παρακαταθήκη για τους νεότερους νοσηλευτές, και το μέλημά μου βέβαια πάντα ήταν αυτό που λέμε τόπο στα νιάτα. Τι όραμα μπορούμε να δώσουμε στους νέους νοσηλευτές ή και στους φοιτητές της νοσηλευτικής, οι οποίοι ερχόντουσαν στο νοσοκομείο. Θεωρώ ότι ικανοποίησα ένα μεγάλο κομμάτι του οράματός μου, και θέλω όμως αυτό το σημείο να τονίσω, ότι τα 2 από τα 4 χρόνια της θητείας μου ως διευθύντρια νοσηλευτικής υπηρεσίας είχα την πολύ μεγάλη τύχη ο διοικητής του νοσοκομείου, ο οποίος στα στρατιωτικά νοσοκομεία είναι πάντα γιατρός, να πιστεύει πολύ στους νοσηλευτές και στο έργο τους. Άρα λοιπόν ο διοικητής μου με υποστήριξε για να ικανοποιήσω αυτά τα κομμάτια, αν θέλετε, του οράματός μου. Πιστεύω βέβαια ότι σημαντικότατο ρόλο έπαιξε και το μεταπτυχιακό της προηγμένης νοσηλευτικής πρακτικής, το Advanced Nursing Practice, το οποίο έκανα στο Nottingham στην Αγγλία, γιατί μετά από αυτό άνοιξε επίσης ένας εντελώς καινούριος δρόμος στην καριέρα μου στην νοσηλευτική, και ήταν ένας εξαιρετικός δρόμος.
Βέβαια, επειδή είπατε το αυστηρό και απαιτητικό περιβάλλον Των ενόπλων δυνάμεων, όχι, εγώ πιστεύω ότι γενικά όταν είσαι νοσηλευτής εργάζεσαι σε ένα αυστηρό και απαιτητικό περιβάλλον, γιατί ακριβώς Πολύ είσαι σωστά. νοσηλευτής. Δεν έχει σχέση αν είναι νοσοκομείο των ενόπλων δυνάμεων ή αν είναι ένα ιδιωτικό θεραπευτήριο ή αν είναι ένα νοσοκομείο του ΕΣΥ. Ως νοσηλευτής πρέπει να είσαι πάντα πολύ αυστηρός και απαιτητικός πάνω απ' όλο με τον εαυτό σου. Πολύ σωστά και πάρα πολύ ωραία κλείνουμε την ερώτηση. Εγώ να πω ότι επιβεβαιώνω με πολύ μεγάλη σιγουριά όσα μας είπατε, γιατί τα έχουμε συζητήσει εξάλλου και στο παρελθόν. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιστορικότητα που δώσαμε και ξεκινήσαμε από πίσω προς τα μπρος. Οπότε φτάνοντας στο σήμερα, θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς θα ορίζετε σήμερα την έννοια της νοσηλευτικής ηγεσίας και τι σημαίνει πραγματικά να είσαι ηγέτης στο χώρο της φροντίδας. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν δεν έχω απαντήσει ακόμη στον εαυτό μου στο ερώτημα αν οι ηγέτες γεννιούνται ή γίνονται. Έτσι. Μάλλον δεν θα το απαντήσω ποτέ. Εν πάση περιπτώσει, η νοσηλευτική ηγεσία πιστεύω απόλυτα πως είναι η ικανότητα του νοσηλευτή να εμπνέει, να επηρεάζει, να παρακινεί τους επαγγελματίες υγείας στο πλαίσιο της συνεργασίας για την επίτευξη των στόχων. Βέβαια, ο στόχος είναι πάντα ο ασθενής. Ο νοσηλευτής ηγέτης καθοδηγεί, εμπνέει και επηρεάζει τους νοσηλευτές για να επιτευχθεί η βέλτιστη φροντίδα για τους ασθενείς. Καθορίζει το όραμα και προωθεί κουλτούρα αριστείας και συνεργασίας με επίκεντρο τον ασθενή. Όπως το ξαναλέω. Καθοδηγεί την ομάδα του με φιλοδοξία, ούτως ώστε να προοδεύει και να δημιουργεί ένα καλύτερο μέλλον. Πιστεύω απόλυτα ότι το βασικό γνώρισμα του νοσηλευτή ηγέτη είναι να εμπνέει το όραμα σε όλους αυτούς που έρχονται και που είναι η ελπίδα μας για ένα καλύτερο μέλλον στην νοσηλευτική. Σήμερα έχουμε και μια πολύ καλή ευκαιρία να μιλήσουμε για κάτι πέρα από την νοσηλευτική και για την ηγεσία στην νοσηλευτική. Μας δίνεται η ευκαιρία να μιλήσουμε και λίγο για την υγειονομική περιφέρεια, για την ΥΠΕ. Σήμερα λοιπόν, ποιος είναι ο ρόλος σας ως υποδιοικήτρια της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας και ποιες είναι οι βασικές προτεραιότητες, θα λέγαμε, που έχει μια υγειονομική περιφέρεια? Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι όταν αποστρατεύτηκα, ήδη είχα σκεφτεί την επόμενη μέρα και είχα ετοιμάσει τα χαρτιά μου μέσω ΑΣΕΠ, γιατί αισθανόμουν ότι δεν μπορώ να σταματήσω να δουλεύω. Δεν μου άρεσε η έννοια της συνταξιούχου. Τι ήταν λοιπόν αυτό που ήξερα? Ο χώρος της υγείας. Έτσι λοιπόν έδωσα εξετάσεις στον ΑΣΕΠ και βρέθηκα να είμαι σήμερα στην πολύ τιμητική θέση της υποδιοικήτριας της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας Θεσσαλίας και Στερεάς Ελλάδος. Τα καθήκοντά μου λοιπόν είναι πάντα υπό την καθοδήγηση του διοικητή της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας, του κυρίου Φώτη Σερέτη, η ευθύνη, ο προγραμματισμός, ο συντονισμός και η εποπτεία της λειτουργίας των 13 συνολικά νοσοκομείων αρμοδιότητας της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Και έχω μια πολύ συχνή επικοινωνία με τους διοικητές και κάποιους διευθυντές υπηρεσιών γενικότερα, οπότε μπορώ να εισηγούμε κάποια πράγματα, κάποια μέτρα, προτάσεις προς τον διοικητή της ΥΠΕ και παρακολουθώ και την εφαρμογή της πολιτικής η οποία έχει χαραχθεί από το Υπουργείο Υγείας. Τώρα, ποιες είναι οι βασικές προτεραιότητες της Υγειονομικής Περιφέρειας? Βασικά είναι οι προτεραιότητες που έχει δώσει το Υπουργείο Υγείας. Έτσι. Λοιπόν, και είναι ασφαλής και ποιοτική ιατρονοσηλευτική περίθαλψη και φροντίδα. Αυτό. Άρα λοιπόν κάνουμε ό,τι μπορούμε στο πλαίσιο της πολιτικής του Υπουργείου, ούτως ώστε να βελτιώνεται η ποιότητα της παρεχόμενης φροντίδας μέσα σε ένα πλαίσιο ασφάλειας όμως, όχι μόνο για τους ασθενείς, αλλά και για τους επαγγελματίες υγείας που εργάζονται στον χώρο της υγείας. Και ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις λοιπόν όταν μιλάμε για διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού? Γιατί βλέπετε και οι ερωτήσεις η μία φέρνει την άλλη στον χώρο της υγείας, και πώς μπορούμε να ενισχύσουμε
αυτό το προσωπικό? Ουσιαστικά νομίζω ότι η μεγαλύτερη πρόκληση στο χώρο της υγείας και την διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού είναι η αποτελεσματική διοίκηση των διαφόρων μονάδων παροχής υπηρεσιών υγείας, η, η δίκαιη διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού, η βελτίωση της οργάνωσης και του συντονισμού των υπηρεσιών, των διαφόρων υπηρεσιών στην υγεία, η βελτίωση της παραγωγικότητας, της αποδοτικότητας και της ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών, οι δυνατότητες να δίνονται εκπαιδευτικές δυνατότητες συνεχιζόμενης εκπαίδευσης σε όλο το προσωπικό ανεξαρτήτως βαθμίδας, και επίσης να αξιοποιείται σωστά το υπάρχον ανθρώπινο δυναμικό. Καταβάλλεται μια τεράστια προσπάθεια για να είναι αποτελεσματική η αξιοποίηση και η ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού, δίνοντας έμφαση κυρίως στην συνεχιζόμενη επαγγελματική ανάπτυξη, στην διασφάλιση της υγείας και στην ασφάλεια του προσωπικού, όπως είπα. Πιστεύετε ότι η καινοτομία έχει ρόλο σε αυτό που λέμε δημόσια διοίκηση και ψηφιακή δημόσια διοίκηση, και αν πώς θα μπορούσε να εφαρμοστεί σε επίπεδο περιφέρειας? Ναι. Λοιπόν, φυσικά και έχει θέση και μάλιστα είναι και πολύ σημαντική. Η καινοτομία στη δημόσια διοίκηση είναι απαραίτητη για την βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών προς τους πολίτες και την ενίσχυση της αποτελεσματικότητας των δημοσίων οργανισμών. Η ΥΠΕ λοιπόν υποστηρίζει φυσικά δυναμικά τα προγράμματα του Υπουργείου Υγείας, τα οποία άπτονται της εφαρμογής νέων ιδεών, μεθόδων και τεχνολογιών για τη βελτίωση της απόδοσης, της αποτελεσματικότητας και της ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών. Καταβάλλεται μια τεράστια προσπάθεια και με κάποιες καινοτόμες ιδέες, αν θέλετε, βασικά για την εξυπηρέτηση των πολιτών, την βελτίωση των εσωτερικών διαδικασιών και τη μείωση του κόστους λειτουργίας των φορέων, στην προκειμένη περίπτωση δηλαδή των νοσοκομείων, θέλοντας ουσιαστικά να υπάρχει και η συμμετοχικότητα των ασθενών οι οποίοι έρχονται σε επαφή με τις υπηρεσίες υγείας. Όπως γνωρίζετε, υπάρχουν διάφορες εφαρμογές, τα νοσοκομεία ψηφιοποιούνται σχεδόν σε όλες τις υπηρεσίες και πιστεύουμε ότι αυτό θα έχει και ένα αποτέλεσμα στο να έχουμε, να το πω γενικά, καλύτερα νοσοκομεία και πιο ικανοποιημένους ασθενείς. Αυτό ελπίζουμε και εγώ είμαι βέβαιος βασικά, έχοντας και ένα μικρό background από τον ψηφιακό μετασχηματισμό στον τομέα της υγείας και παρακολουθώντας όλες τις εξελίξεις και με την αξιολόγηση των υπηρεσιών πλέον. Περάσαμε αυτή τη βδομάδα. Ναι. Και... είναι φρέσκο, είναι πολύ φρέσκο. Είναι φρέσκο ακριβώς. Και με όλα τα υπόλοιπα μέτρα τα οποία θεσπίζονται. Αναφερθήκαμε λίγο πριν στην εκπαίδευσή σας στην προηγμένη νοσηλευτική πρακτική από το Νότιγχαμ στην Αγγλία. Οπότε μας δίνεται και η δυνατότητα να πούμε 2-3 πράγματα περισσότερα για την προηγμένη νοσηλευτική πρακτική. Πώς βλέπετε την εφαρμογή της λοιπόν στο ελληνικό σύστημα υγείας καταρχάς? Λοιπόν, καταρχήν ο ρόλος του νοσηλευτή προηγμένης πρακτικής είναι ένας ρόλος που υπήρχε ακόμη και όταν έκανα εγώ το μεταπτυχιακό μου πριν από 22 χρόνια σε κράτη τα οποία έχουν δώσει στη νοσηλευτική τη θέση που πρέπει να έχει και την αυτονομία του νοσηλευτή. Το ελληνικό σύστημα υγείας πιστεύω δεν είναι ακόμη να δεχτεί το ρόλο του νοσηλευτή προηγμένης πρακτικής, γιατί είναι ένα αμιγώς ιατροκεντρικό σύστημα περίθαλψης και φροντίδας. Και λυπάμαι πολύ για αυτό που θα πω, αλλά ζώντας τους τελευταίους 11 μήνες στην περιφέρεια διαπίστωσα ότι το σύστημα είναι ακόμη περισσότερο ιατροκεντρικό, θα μπορούσαμε να πούμε. Ωστόσο, επειδή υπάρχει πάντα ελπίδα και είναι και πολύ όμορφο το γεγονός, είναι πολύ σημαντικό το ότι ξεκινάτε ένα μεταπτυχιακό εδώ στο τμήμα νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, που είναι στην προηγμένη νοσηλευτική πρακτική.
Θεωρώ ότι στο πλαίσιο των μεταπτυχιακών σπουδών και αποκτώντας έτσι οι νοσηλευτές που θα το παρακολουθήσουν το θεωρητικό υπόβαθρο, θα μπορέσουν, έχοντας γερά θεμέλια με τη θεωρητική γνώση, να γεφυρώσουν κάπως το χάσμα που υπάρχει μεταξύ της θεωρίας και πρακτικής, πλέον ως νοσηλευτές προηγμένης νοσηλευτικής πρακτικής. Και το βασικότερο είναι ότι θα είναι σε θέση να μπορούν να επιλύουν σύνθετα προβλήματα φροντίδας με κριτική σκέψη και να λαμβάνουν αυτόνομες αποφάσεις για την φροντίδα του ασθενούς. Κάτι νομίζω που δεν έχουν καταλάβει κάποιοι γιατροί είναι ότι οι γιατροί θεραπεύουν, οι νοσηλευτές φροντίζουν. Έτσι. Και ο νοσηλευτής που έχει το απαραίτητο θεωρητικό background μπορεί να παίρνει αποφάσεις αυτόνομα για τη φροντίδα του ασθενούς. Τι πιστεύετε ότι χρειάζεται λοιπόν ένας νοσηλευτής για να ανταποκριθεί σε ρόλους αυξημένης ευθύνης και αυξημένης πλέον αυτονομίας? Πώς μπορεί δηλαδή η προηγμένη νοσηλευτική πρακτική να έρθει και να υποστηρίξει αυτόν το ρόλο της ευθύνης και της αυτονομίας? Καταρχήν θα πρέπει να αγαπάει τον ασθενή. Θα σας πω μια μικρή ιστορία πάνω σε αυτό, γιατί το λέω. Η κυρία Σαχίνη, που μνημόνευσα νωρίτερα, μας έκανε νευρολογική νοσηλευτική. Μιλούσε για τις συζυγίες, το θυμάμαι σαν να είναι τώρα. Και κάποια στιγμή σταμάτησε και λέει: «Μα τι σας λέω, η ουσία είναι μία, να αγαπάτε τον ασθενή». Άρα λοιπόν βασικό για να είσαι και καλός νοσηλευτής και ένας καλός νοσηλευτής προηγμένης νοσηλευτικής πρακτικής είναι να αγαπάμε τον ασθενή και να τον αγαπάμε με ενσυναίσθηση. Θεωρώ ότι πρέπει να έχει αυτονομία στην νοσηλευτική φροντίδα, να διαθέτει κλινική εμπειρία, να μπορεί να είναι σύμβουλος και εκπαιδευτής για τους υπόλοιπους συναδέλφους του, να έχει κριτική σκέψη και για το επίπεδο τεκμηρίωσης της έρευνας, η οποία ανάγεται σε μια συγκεκριμένη νοσηλευτική πρακτική, έτσι ώστε να μπορεί να βρίσκει την βέλτιστη πρακτική και να μπορεί να εισάγει καινοτομίες στον εργασιακό του χώρο. Επίσης θεωρώ ότι έχοντας τα όλα αυτά, να πατάει γερά στα πόδια του και να χαίρει εκτίμησης και αναγνωρισιμότητας από τους συνεργάτες του. Και μιας και λέμε για την προηγμένη νοσηλευτική πρακτική και όλο αυτό εννοείται ότι λειτουργεί στο πλαίσιο της ίδρυσης του νέου προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών του τμήματός μας, ποιες δυνατότητες συνεργασίας βλέπετε εσείς μεταξύ της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας και του νέου προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών για την προηγμένη νοσηλευτική πρακτική του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, τόσο σε επίπεδο εκπαίδευσης, αλλά για να το πάμε και λίγο παραπέρα, σε επίπεδο αξιοποίησης των αποφύτων του προγράμματος σε ρόλους αυξημένης αρμοδιότητας? Η 5η Υγειονομική Περιφέρεια ως εποπτεύουσα και συντονιστική αρχή σε 13 νοσοκομεία που έχει όλη η Υγειονομική Περιφέρεια, 45 κέντρα υγείας σε επίπεδο πρωτοβάθμιας φροντίδας, αλλά και την ευθύνη που έχει πλέον εξ ολοκλήρου στο πλαίσιο της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης για τους νοσηλευτές ψυχικής υγείας, είναι ανοιχτή και υποστηρικτική σε οποιαδήποτε εκπαιδευτική δραστηριότητα, ιδιαίτερα βέβαια εάν προέρχεται και από το Τμήμα Νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Επίσης, είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε προτάσεις από τις διευθύνσεις και τις διοικήσεις των δομών υγείας που είναι στην αρμοδιότητα της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας, οι οποίες να αφορούν τους διευρυμένους ρόλους που έχει ο νοσηλευτής προηγμένης πρακτικής. Και αισιοδοξούμε ότι σε 2 χρόνια από σήμερα που μιλάμε θα μπορέσουμε με τους νοσηλευτές προηγμένης νοσηλευτικής πρακτικής να βελτιώσουμε και να αναβαθμίσουμε την παρεχόμενη φροντίδα στους ασθενείς. Να δώσουμε ένα μήνυμα προς τη νέα γενιά, νομίζω. Ποιο θα ήταν αυτό, ένα μήνυμα δικό σας προς τους φοιτητές του προγράμματος, προς τους νέους επαγγελματίες οι οποίοι αναζητούν κατεύθυνση, έμπνευση ίσως για το επόμενο βήμα στην καριέρα τους? Νομίζω ότι το πιο βασικό είναι να έχουν όραμα.
να έχουν όραμα για να κάνουν μια καριέρα στην νοσηλευτική και να ακολουθήσουν τα όνειρά τους. Να εκπαιδεύονται συνέχεια, γιατί η εκπαίδευση, η συνεχιζόμενη εκπαίδευση είναι μεγάλη δύναμη. Έτσι μπορούν να σταθούν στα πόδια τους ως ισότιμοι επαγγελματίες με τους υπόλοιπους επαγγελματίες της ομάδας που φροντίζει τον ασθενή, της διεπαγγελματικής ομάδας, να έχουν επαγγελματική συνείδηση, να αναπτύξουν τη δική τους φιλοσοφία για την νοσηλευτική με συναίσθηση και ανθρωποκεντρική προσέγγιση, χωρίς να ξεχνούν αυτό το ότι η νοσηλευτική είναι φροντίδα. Φροντίζω για ό,τι χρειάζεται ο ασθενής μου. Φροντίζω ο ασθενής μου να είναι ικανοποιημένος από την παρεχόμενη φροντίδα. Και να αγαπήσουν την νοσηλευτική με πάθος, γιατί έχοντας και κάποιες πολύ δυνατές στιγμές στην καριέρα μου, νομίζω ότι η ανταμοιβή που υπάρχει από τους ασθενείς έχει αξία ανεκτήμητη. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το νέο μας επεισόδιο του Nitria Dialogues. Ένα θερμό, το πιο θερμό μάλλον ευχαριστώ στην υποστράτηγο εναποστρατεία Μαρία Μίτσιου για τον πλούτο εμπειρίας, τις ξεκάθαρες θέσεις και το ήθος που μοιράστηκε μαζί μας. Το μήνυμα είναι σαφές: η νοσηλευτική ηγεσία, η συνεργασία και η διοικητική υπευθυνότητα μπορούν να συνυπάρξουν και να αποτελέσουν μοχλό αλλαγής στο εθνικό μας σύστημα υγείας. Μείνετε συντονισμένοι στο Spotify και στο YouTube και στις υπόλοιπες πλατφόρμες μας μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, Nursing New Technologies Networking. Αυτό είναι το Nitria Dialogues.